Please leave your name, phone number, and reason for your call, and I will respond as soon as possible. Should you require immediate assistance, please dial 0 to return to front reception. Hope you have a great day. Thank you. Λοιπόν, επειγόντως χρειαζόμαι βανάκι. Πρέπει οπωσδήποτε να βρω ένα βανάκι, γιατί διαφορετικά θα έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα με τη συγκοινωνία. Είναι σαν να μην υπάρχουν λεωφορεία εδώ. Και δεν έχω σήμα και δεν μπορώ να βρω Uber τώρα. Και έχω μείνει... Αυτό το βάν θα ήταν ιδανικό. Αλλά δεν θα πάρουμε αυτό το βάν. Γιατί αυτό το βάν είναι πανάκριβο. Γιατί μέσα στο πλάνο που έχω, το βάν είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτής της ιστορίας. Επίσης δεν ξέρω αν σας το είπα, αλλά επειγόντως χρειάζομαι ένα βάν. Επειγόντως. Ψάχνω παντού. Ψάχνω σε εφημερίδες, ψάχνω στο ίντερνετ. Once a week if you drive long way. Yeah. Once a week you check the water. The water. Yeah. Like this is here. This is the water. This is the water. Yeah. This is the motor This is the oil. Clean. Okay, yeah, nice. Like this, the service, you know. Good. Μία ερώτηση. Είστε έτοιμοι να σας παρουσιάσω τη βανάρα μου? Το βαν μου. Τη βανάρα. Λοιπόν, ένα θα σας πω. Είναι το 1988 μοντέλο, ένα χρόνο μικρότερο από μένα. Νεούδι. Είναι μεγάλο. Και τι άλλο είναι? Είναι σκληρό αμάξι. Δείχνει κακό. Αυτό είναι το βαν μου. Παιδιά, έχει πίσω τι βρώμα. Όταν λέμε βρώμα, δεν περιγράφεται. Θέλω τουλάχιστον 2 μέρες να κάτσω να το καθαρίσω και να το φτιάξω με λίγο μέσα, να συμμορφωθεί. Γιατί δεν μπορείς να... και εδώ που κάθομαι, πολύ βρώμα. Να σας πω 2 λόγια λοιπόν για την ιστορία του ανθρώπου που το είχε πριν από μένα, που είχε όλα τα υπάρχοντα μέσα. Για κάποιο λόγο το άφησε με όλα τα υπάρχοντα. Προφανώς πέθανε ή, από ό,τι κατάλαβα, ή πέθανε ή πήγε σε κάποιο νοσοκομείο. Ήταν Ινδιάνος από την φυλή Ποταουάουι. Τι γελάζε σάχλα? Ποια Ποταουάουι? Ήταν Ινδιάνος από τη φυλή Ποταουατάμι. Οι Ποταουατάμι εμφανίστηκαν γύρω στις αρχές του 17ου αιώνα και έμεναν πάνω από το ποτάμι του Μισισίπι μέχρι που ήρθαν οι Ευρωπαϊοαμερικάνοι και τους έδιωξαν. Και επίσης να δώσω και ένα τελευταίο update για το πώς κατέληξε το βαν σε μένα. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος που είχε το βαν πριν από μένα τελικά ούτε πέθανε ούτε μπήκε σε νοσοκομείο. Μπήκε στη φυλακή και έτσι το πήρε η αστυνομία το βαν, το πούλησε σε αυτόν που το πούλησε σε εμένα και κατέληξε το βαν σε εμένα. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος είχε τα προβλήματα στη ζωή του. Ήταν αλκοολικός, έπαιρνε ναρκωτικά, είχε διπολική διαταραχή, ήταν θετικός σε HIV. Βρήκα όλες τις αναφορές από την αστυνομία που τον είχαν πιάσει για διάφορους λόγους. Σε κάποιους τον θεωρούσαν άστεγο, προφανώς αυτό ήταν το σπίτι του. Κάπως έτσι έχει κατάστασή του. Είναι παλιό το βαν και παίρνει κασέτες. Έχει αυτή την κασέτα η οποία συνδέεται με καλώδιο, το οποίο καλώδιο φτάνει σε αυτό εδώ και ό,τι παίζει στο κινητό σου παίζει μέσω αυτής της κασέτας στα ηχεία. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Αυτό το βαν θέλει πάρα πολύ δουλειά. Έχω ξεκινήσει σκούπα. Έχω να το περάσω μετά με σαμπούινγκ σκούπα. Έχω μετά να καθαρίσω όλα τα πλαστικά και ό,τι γίνεται. Απολύμανση. Θέλει απολύμανση. Πολλή δουλειά.
ένα μικρό διάλειμμα από το καθάρισμα, γιατί μου έστειλε μήνυμα το Amazon ότι είναι το Amazon Track εδώ κοντά μου και ήρθα να ρίξω μια ματιά να δω τι γίνεται. Hi, how you doing? Hi, pick it up? Yeah, it's one of these 3 walls here. Yep. And what's that? Is that it goes This here? is, yeah, this doesn't count. This is like the sandbank. Okay. Yeah. Oh, just a little too strong. Okay. Oh, that's alright. Don't worry. This is for you. Thank you. Thank Take you. care. Bye bye. Αυτό ήταν το Amazon Track, το οποίο έρχεται, τα λουλούδια, μην ρωτήσετε γιατί τα έχω. Μου είπε μια κοπέλα γειτόνισσα να πάω να της πάω την παραγγελία και τελικά είναι λουλούδια. Τι να πω τώρα, δηλαδή εντάξει, τέλος πάντων, πάλι καλά που έπαιξα γκολφ. Δεν ξέρω γιατί τα παρήγγειλε. Λοιπόν, έρχεται το Drizzy Rack σε μια περιοχή, σου στέλνουν ένα μήνυμα ότι είναι κοντά σου και έχει διάφορα προϊόντα, δεν έχει μόνο λουλούδια. Και παίζεις και παιχνιδάκια, όπως έπαιξα εγώ, έχει διάφορα παιχνίδια κάθε μέρα διαφορετικά. Έχει βραδιάσει και συνεχίζω ακόμα. Και δεν έχω τελειώσει, θα έχει και αύριο και μπορεί και μεθαύριο. Πολλή δουλειά αυτό το van, πολλή δουλειά. Ημέρα 3. Τώρα πρέπει να περάσουμε με σαπουνο σκούπα, αυτή που κάνουμε τα χαλιά, όπως κάνουμε το βιβλίο καθαρισμό. Και αυτή εδώ η μηχανή, την οποία νοικιάσα, είναι επαγγελματική και θα το κάνουμε μέσα καινούριο. Θα τα σαπουνίσουμε όλα, και το κρεβάτι και τις θέσεις και τα χαλιά. Ημέρα Τέταρτη, Πέμπτη, δεν θυμάμαι. Μόλις έβγαλα τη μία θέση που είναι εδώ πίσω, γιατί αυτές οι 2 θέσεις πίσω δεν μου χρειαστούν. Και επειδή είναι σε καλή κατάσταση θα τις βάλω μπροστά, οι οποίες αυτές δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση. Ιδίως η οδηγό είναι τελείως διαλυμένη. Οπότε αυτές τις βγάζω τελείως και έχω πολύ χώρο εδώ για τα πράγματά μου. Τώρα το θέμα είναι αυτό που θέλω να κάνω. Δεν έχω βγάλει ποτέ στη ζωή μου θέσεις. Αυτή βγήκε εύκολα. Η μπροστά είναι πιο πολύπλοκη γιατί πάει και πίσω, είναι του οδηγού αυτές που είναι πολύ άνετες. Ξεφυδώνει. Τρίτη βίδα. Τέταρτη βίδα. Παιδιά, νομίζω ότι την άλλαξα τη θέση. Για να δω. Μην είμαι αισιόδοξος χωρίς λόγο, να δω αν πηγαίνει μπρος πίσω. Λοιπόν, πάει μπροστά, πάει πίσω. Αρχοντιά. Αυτά σηκώνονται ωραία. Για να δω. Και το θέμα είναι να γυρνάει γύρω-γύρω, γιατί αυτές γυρνάνε γύρω-γύρω. Αχ, τι ωραία. Έχω να αλλάξω άλλη μία θέση, να τη φέρω αυτή εδώ και μετά έχω να βγάλω τις βάσεις, που οι βάσεις είναι το πιο δύσκολο. Δεν έχω ιδέα πώς θα βγει αυτό το πράγμα από εδώ. Δεν έχω ιδέα, φαίνεται ότι είναι ενσωματωμένο, αλλά θα δούμε. Θα βρούμε έναν τρόπο. Ό,τι δεν λύνεται, κόβεται. Το περίεργο με την εμπειρία του IKEA είναι ότι όπου και αν βρίσκεσαι, σε όποια χώρα, μπαίνεις μέσα και είναι σαν σε μια άλλη χώρα, ένα άλλο πλανήτη που είναι ο IKEA πλανήτης και είναι όλα ίδια. Δεν αλλάζει τίποτα. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Είμαστε κοντά στο Palm Springs.
Είναι το πρώτο ταξίδι με το van και το κρεβάτι ακόμα δεν το έχω φτιάξει. Τώρα ετοιμάζω το κρεβάτι. Πήρα αυτό το στρώμα. Έχω πάρει πάπλωμα, μικρό πάπλωμα. Έχω πάρει κουβερτούλα. Έχει κρύο, πολύ κρύο. Έχω πάρει το γκαθαρία μου, ο οποίος θα είναι ο συνοδοιπόρος. Και ποιον έχω πάρει άλλο μαζί? Το φως! That's the light! What's behind the light? This light is talking. Καληνύχτα! Αυτό το αμάξι έχει όνομα πλέον και το όνομα του έρχεται από αυτό εδώ. Επισήμως λοιπόν το αμάξι ονομάζεται Jack. And sit together.